Από την παραδοσιακή φτάσαμε σήμερα στην μονογονεϊκή, την ανασυγκροτημένη και την χωλή οικογένεια. Παλαιότερα οι γάμοι διαρκούσαν φόρους ζωής, ενώ τώρα η διάρκεια τους δεν ξεπερνά κατά μέσο όρο τα 5 με 6 χρόνια. Τα τελευταία 50 χρόνια ο αριθμός των διαζυγίων πενταπλασιάστηκε και από το 2% που ήταν το 1960 έφτασε στο 12% το 2006. Σήμερα στη χώρα μας, 1 στις 5 οικογένειες είναι μονογονεϊκή και οι περισσότερες αφορούν σε γονείς που έχουν πάρει διαζύγιο, ενώ 2.000 παιδιά γεννιούνται κάθε χρόνο από ανήπαντρα ζευγάρια. Παραμονές Χριστουγέννων και όλοι γυρνάμε στην οικογένεια, άλλοι με ευχαρίστηση, άλλοι όχι με τόσο μεγάλη χαρά, έχω να πω. Να ξεκινήσω από την κυρία Κατάκη. Κρίση, μεγάλη δοκιμασία για όλους μας, κυρίως για την οικογένεια. Φαίνεται όμως ότι άντεξε. Εκείνο που μας σώζει είναι η ευρεία οικογένεια. Τα σόγια, αυτό που λέμε εμείς ευρεία οικογένεια, τα σόγια. Δηλαδή ο παππούς, η γιαγιά, τα αδέρφια, μπράβο, τα ξαδέρφια. Εκεί αυτό είναι το κουκούλι μας, αυτό είναι το διαχρονικό μας καταφύγιο. Νομίζω ότι αυτό κρατάει και την κοινωνία όρθια. Δηλαδή, εμείς όταν χωρίζουν το ζευγάρι, από πίσω είναι η οικογένεια. Φέρε το παιδί εδώ, πάρε λεφτά, ξεκίνησε εκείνο, ξανακάνει τη ζωή σου. Εδώ είμαστε εμείς. Και από την άλλη, μας εγκλωβίζει. Διότι δεν έχουμε μάθει ακόμα, γιατί έχουν αλλάξει μορφές οικογένειες, όπως θα δούμε και παρακάτω. Συνέχεια, ναι. Και δεν γίνεται εφαλτήριο. Δηλαδή, αυτό που να κάνει η οικογένεια σήμερα να γίνει εφαλτήριο. Να ετοιμάζει τα παιδιά της να ζήσουν έξω. Γιατί έξω θα ζήσουν. Τα κρατάει μέσα και αυτό λέτε είναι πρόβλημα. Ναι. Εγώ συμφωνώ μαζί σας. Δεν λέω ότι γίνεται αυτό κατά κόρον, αλλά γίνεται σε μεγάλο βαθμό. Είναι ένα θέμα. Ένα θέμα. Ναι. Κυρία Καπάτου, τα παιδιά στην κρίση έγιναν προτεραιότητα. Το λέω γιατί λένε πολλοί να στερηθούμε εμείς, αλλά όχι αυτά. Παραμένει το παιδί στην οικογένεια κεντρικός άξονας. Αυτό είναι διαχρονικό και το οποίο δεν έχει αλλάξει και στην κρίση. Ιδιαίτερα μάλιστα στην εποχή της κρίσης, θα έλεγα ότι οι γονείς δίνουν μεγαλύτερη βάση στο να διασφαλίσουν τα προστοζήν και να μην χάσει το παιδί τους όσα είχε. Και τώρα, μάλιστα, που πλησιάζουν και οι γιορτές, οι γονείς βρίσκονται σε μεγάλη αγωνία, διότι από τη μία έχουν να πληρώσουν ένα σωρό πράγματα, απ' την άλλη είναι τα θέλω των παιδιών τους. Έχετε απάντηση γι' αυτό? Για το τι να κάνουν. Ναι, έχω απαντήσει βέβαια. Θεωρώ ότι αυτό που προτάσετε πάντα πρέπει να είναι η επικοινωνία μας με τα παιδιά. Αυτό είναι το πιο βασικό. Και να φροντίσουν, ακόμα και αν δεν έχουν, ένα μικρό πραγματάκι να τους προσφέρουν κατόπιν συνεννόηση μαζί τους. Αν τους εξηγήσουμε και είμαστε παρόντες στη ζωή τους και στα θέλω τους και ασχοληθούμε μαζί τους, τα παιδιά, πιστέψτε με, είναι πολύ πιο δεκτικά στο να διαχειριστούν την οποιαδήποτε αλήθεια εμείς θα τους δώσουμε. Στόχος όμως πάντα είναι να τους περνάμε το μήνυμα της ασφάλειας και της ενότητας της οικογένειας. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Θέλω, μια που μιλάτε για το σόι, μιλήσατε για το ότι αυτό είναι το υποστηρικτικό ακόμα στην ελληνική οικογένεια, να δούμε κάποιες πολύ ωραίες φωτογραφίες από οικογένειες τη δεκαετία του 20. Είναι πάρα πολύ όμορφες, σας πάνε πολλά χρόνια πίσω. Βλέπετε ότι η φωτογράφηση... Έχουμε λίγο πολύ. Θυμίζουν λίγο, είναι όλοι, βλέπετε, ντυμένοι στην πένα, φτιαγμένοι για να βγάλουν αυτή την οικογενειακή φωτογραφία. Αυτό δείχνει, βέβαια, και τους δεσμούς που υπήρχαν τότε στην οικογένεια. Ότι όλοι αυτοί ζούσαν και μαζί σε ένα σπίτι, κυρία Κατάκη. Τα παιδιά ήταν μέσα σε ένα ασφαλές περιβάλλον και βέβαια και καθαρή θέση από 4 χρονών προσφέρουν. Και εμείς φτάνουν 30 και δίνουμε. Τα παιδιά 4 χρονών στην παραδοσιακή κοινότητα έδωναν περισσότερα από ό,τι έπαιρναν. Πήγαινε, φέρε ξύλα. Πάνε αυτό, φτώσε εκείνο, φέρ το άλλο. Πάρ' το, δες το μωρό, κάνε. Κυρία Κατάκη, η ευτυχία μετράται ανάλογα με τα μέλη. Δηλαδή, μια πολυμελής οικογένεια είναι de facto πιο ευτυχισμένη από μια οικογένεια που έχει ένα παιδί. Δεν είναι πια θέμα δομής. Μπορεί μια οικογένεια πολυμελής να είναι μια χαρά, μπορεί και μια οικογένεια χωρίς παιδί να είναι καλά, μπορεί με ένα παιδί να είναι καλά, γιατί δεν είναι εκεί το θέμα πια. Ωραία. Είναι το πώς είναι μεταξύ τους. Αυτό που έχω να πω εγώ είναι ότι αυτές οι οικογένειες που είδαμε μπορεί να μην υπάρχουν σήμερα. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που έχουν εκμοντερνήσει αυτό που είδαμε και εξακολουθούν να μαζεύουν τις οικογένειες για αυτή την οικογενειακή φωτογραφία. Με ένα πιο μοντέρνο και άλλο τρόπο. Να δούμε αυτό το βίντεο που έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον και να επανέλθουμε.
Το κόνσεπτ της εταιρείας είναι να έρχονται οικογένειες, ζευγάρια μόνος ή μόνοι. Έχει να κάνει με αυθόρμητη κίνηση. Οπότε τρέχουν, σπρώχνουν στον άλλον, πηδάνε στον αέρα. Είναι κάτι πάρα πολύ διασκεδαστικό. Στην αρχή αυτό σκέφτηκα, ότι θα είναι μια στατική εικόνα όπως κάνανε οι παππούδες μας, αλλά μάθαμε ότι είναι κάτι που διαρκεί μισή ώρα. Και μας είπαν ότι θα πρέπει να φέρουν τα παιδιά να φέρουν και κάποια παιχνίδια, θα πρέπει να αφιερώσουμε χρόνο, οπότε καταλάβουμε ότι είναι κάτι που θα έχει δράση. Καθένας φέρνει προσωπικά αντικείμενα, μπορεί να φέρει αυτό που αγαπάει, οπότε είναι μια φωτογράφηση που αντιπροσωπεύει 100% τον ίδιο τον άνθρωπο που κάνει τη φωτογράφηση. Τρέχαμε, πηδούσαμε, διασκέδασα πάρα πολύ. Ξεχάσαμε όλη τη μέρα, όλα τα προβλήματα. Κάναμε κάτι το οποίο δεν το είχαμε ξανακάνει, πολύ πρωτότυπο. Όλη η οικογένεια μαζί. Το χρειαζόμασταν, η αλήθεια είναι αυτό. Ήταν πολύ ωραία ιδέα. Είναι μια στιγμή που ενώνει πάρα πολύ την οικογένεια και εννοείται ότι στα 20 λεπτά που κάνουν τη φωτογράφηση ξεχνάνε και τα προβλήματά τους. Εμένα μου άρεσε γιατί έσπρωχνα τον μπαμπά, έσπρωχνα τη μαμά, έσπρωχνα τα Οδυσσέα, έσπρωχνα τη Δανάη. Βγάλαμε και πολλές φωτογραφίες ωραίες, βγήκαν πολύ ωραίες. Και τα παιδιά του ζητήσανε, μόλις τελειώσαμε, είπανε πότε θα το ξανακάνουμε. Αφού έχει τελειώσει η φωτογράφηση, ποιο είναι το επόμενο βήμα? Βλέπουν την όλη εμπειρία σε ένα σινεμά, σε ένα home cinema που έχουμε εδώ στην εταιρεία. Γελάνε, συγκινούνται, άλλοι κλαίνε που βλέπουν το μωρό τους, τα παιδιά τους. Οπότε είναι μια ατμόσφαιρα έτσι πολύ ζεστή. Τελικά άξιζε γιατί μπορεί να ήταν λίγο 20 λεπτά, αλλά ήταν δικά μας. Όλα δικά μας. Μου άρεσε πάρα πολύ, ήταν πολύ ωραίο, είχε γέφυρα και ήταν πάρα πολύ ωραίο. Πολύ χαρούμενη διαδικασία έχω να πω εγώ αυτή. Και να ρωτήσω κυρία Κατάκη, να πάω σε αυτό που λέγατε πριν, ότι αυτό που έχει το μεγάλο πρόβλημα σήμερα, όποια μορφή οικογένειας κι αν είναι ο πυρήνας της. Και ο πυρήνας είναι η σχέση του ζευγαριού, όποιο κι αν είναι αυτό το ζευγάρι. Είτε είναι άνδρας με γυναίκα, είτε οποιαδήποτε άλλη μορφή έχει. Η σχέση τους είναι το πρόβλημα. Γιατί? Γιατί ο τρόπος ζωής, ο σύγχρονος, έχει αλλάξει τόσο πολύ που αυτό οδήγησε σε αλλαγές στους ρόλους, στους στόχους και στην ταυτότητα του άνδρα και της γυναίκας. Δεν μπορούν να επικοινωνήσουν πια. Γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αν δεν ξέρεις ποιος είσαι, πώς θα επικοινωνήσεις? Πώς να ξέρεις τι να κάνεις με τον άλλον? Θέλω να ρωτήσω τι σημαίνει επικοινωνία. Επικοινωνία είναι το ζευγάρι, ας πούμε, να καθορίσει πού θα πάει διακοπές, τι δώρο θα πάρει στο παιδί, τι θα φάει σήμερα. Αυτό που χρειαζόμαστε είναι να επικοινωνήσουμε συναισθηματικά και να καλύψουμε συναισθηματικές ανάγκες. Δηλαδή να μιλήσουμε για τα συναισθήματά μας, για τη συντροφικότητα. Εγώ τα λέω κινέζικα. Δεν το μάθαμε. Τα λέω κινέζικα, πρέπει να μάθουμε κινέζικα. Και δεν συζητάει καθόλου για το πώς είμαστε. Πώς ένιωσες σήμερα, πώς πέρασες, τι έκανες, πώς αισθάνεσαι, πώς αισθανόμαστε στη σχέση. Γιατί έχουμε το διαζύγιο σήμερα? Είναι αυτό ότι δεν μπορούν να επικοινωνήσουν? Πείτε μας το με ένα παράδειγμα. Τώρα περιμένουν οι άντρες οι γυναίκες. Έχουμε τέτοιες αντιστροφές. Λέγαμε θα το πάρει στο κορίτσι, τώρα λέμε το πάρει στο αγόρι. Διότι οι γυναίκες δεν βιάζονται να παντρευτούν. Γιατί να παντρευτούν? Ελευθερία στο σεξ. Πόσο εύκολο είναι να μείνουν μαζί. Άρα είναι ο τρόπος ζωής και η επικοινωνία. Παλιά το διαζύγιο ήταν σχεδόν πράξη ντροπής. Σήμερα έχουμε εξοικειωθεί με αυτό. Είναι όχι μόνο εξοικειωθεί, είναι μια κανονικότητα να το πάρουμε απόφαση, γιατί είναι πολύ σημαντικό οι άνθρωποι να μην θεωρούν ότι έχουν στίγμα. Η καλή γάμη είναι μια χαρά και τα καλά διαζύγια είναι μια χαρά. Τα κακά διαζύγια και η κακή γάμη είναι το θέμα. Πάμε λίγο να δούμε τις μορφές οικογένειας και πώς αυτές εξελίχθηκαν μέσα στις δεκαετίες. Βλέπουμε λοιπόν ήδη ότι έχουμε την παραδοσιακή οικογένεια. Ο γάμος πιστεύανε εκεί ότι είναι ο προορισμός του ανθρώπου. Την πυρηνική οικογένεια μετά. Σκοπός του γάμου είναι η απόκτηση και η ανατροφή και η μόρφωση των παιδιών. Σήμερα η σχέση, και θέλω να μείνουμε σε αυτό, είναι επικοινωνιακή, συναλλακτική, αποποίηση του θεσμού του γάμου. Δεν μας ενδιαφέρει να μπει υπογραφή. Το κέντρο βάρος πέφτει στη σχέση ανάμεσα στους συντρόφους. Και εδώ έχουμε σε ένα μεγάλο κομβικό ερώτημα. Πόσο κακό κάνω στα παιδιά αν τα κρατήσω μέσα σε μια οικογένεια που τσακώνομαι, που υφέρπει όλο αυτό που είναι από κάτω από το χαλί, που το παιδί όμως το αντιλαμβάνεται
Μήπως τελικά καλύτερα να χωρίσω, μήπως το παιδί μου θα είναι πιο ευτυχισμένο αν χωρίσω? Είμαι της άποψης ότι όταν ένα παιδί ζει σε μια οικογένεια που υπάρχει παγωνιά, συναισθηματική παγωνιά, απόσταση μεταξύ των γονέων και ένα περιβάλλον το οποίο ενδεχομένως να έχει μια θανατήλα, θα μου επιτρέψει να χρησιμοποιήσω αυτή την έκφραση, γιατί οι γονείς δεν επικοινωνούν, δεν έχει νόημα το να μένουν οι γονείς μαζί. Καλύτερα να χωρίζουν, λέτε. Φυσικά είναι καλύτερα να χωρίζουν για να υπάρχει ένα πιο ειλικρινές στίγμα, γιατί αυτό βοηθάει τα παιδιά από πολλές απόψεις, γιατί με αυτό το μοντέλο δεν τους δημιουργείται η αίσθηση της ασφάλειας και τους δίνουμε και ιδέες και δυστυχώς για τις σχέσεις τους, τις μελλοντικές με το άλλο φύλο. Τα μηνύματα που θα πρέπει να περάσουν στα παιδιά, είτε στη μία περίπτωση είτε στην περίπτωση του χωρισμού, είναι πολύ εύθραυστα. Ναι. Γιατί τα παιδιά συνήθως όταν χωρίζουν οι γονείς αναπτύσσουν ένα αίσθημα ενοχής. Ναι. Ότι φταίνε τα ίδια. Έτσι ειδικά είναι. Τα πιο μικρά παιδιά που δεν μπορούν να αντιληφθούν τι έχει συμβεί. Η διαχείριση των γονέων, αυτό είναι το πιο βασικό που θέλω να κρατήσω. Δεν εξαντλείται στην ανακοίνωση του διαζυγίου. Γιατί οι γονείς μου έρχονται και εκεί πέρα είναι η αγωνία τους, πώς θα το πούμε στα παιδιά. Αλλά αυτό είναι το ένα, το ελάσσον. Πώς θα διατηρήσουν την επικοινωνία τους και την σχέση τη γονεϊκή τους μέσα σε μια κατάσταση που μπορεί να είναι διαταραγμένη. Γιατί κανένας δεν χωρίζει βελούδινο, όπως γνωρίζετε πολύ καλά κι εσείς. Εγώ αυτό που έχω πει και το λέω πολλές φορές και στους ανθρώπους που είναι απέναντί μου, έχετε 3 επιλογές. Ποιες είναι? Η μία είναι να συνεχίσετε αυτό που κάνετε, γιατί πολλοί άνθρωποι το κάνουν αυτό. Όχι, δεν θέλουμε, εντάξει, το ξέρω, αλλά. Να συμβιβαστείτε και να μείνετε μαζί. Να συμβαίνετε και αυτό είναι το ένα. Το άλλο είναι να χωρίσετε και το άλλο να φτιάξετε τη σχέση. Δηλαδή έχουν 3 δρόμους. Ναι. Εμείς βέβαια που είμαστε θεραπευτές, αυτό το τρίτο κάνουμε. Το τρίτο θέλετε, να φτιάξετε τη σχέση. Φυσικά. Αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι τα παιδιά των διαζυγίων δεν σημαίνει απαραίτητο ότι θα έχουν πρόβλημα. Αυτό δηλαδή πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε. Όλες οι μελέτες αυτό μας λένε. Είναι ένας μύθος. Όμως στις περισσότερες περιπτώσεις είναι αυτά που επισκέπτονται περισσότερο τους ειδικούς. Και όλα αυτά όχι επειδή τα παιδιά έχουν κάποιο πρόβλημα, επειδή εμείς οι γονείς με τη λάθος διαχείρισή μας δημιουργούμε το πρόβλημα. Ναι. Εγώ να σας πω ότι διαζύγιο πήρε σε μια εποχή που ήταν σχεδόν αμάρτημα το διαζύγιο, όχι τώρα που μιλάμε και το θεωρούμε δεδομένο, η πολύ γνωστή ηθοποιός, κυρίες και κύριοι, Μάρο Κοντού. Μάρο Κοντού. Όχι επειδή είναι μπροστά, αλλά η πραγματικότητα ξεπερνάει το μύθο. Άντε, φύγε από εδώ. Σ' αγαπώ. Εγώ σ' αγαπώ. Λέω την αλήθεια. Τι γίνεται εδώ, όποιος θέλει μπαίνει στο καμαρίνι, κάνει τη φασαρία του και φεύγει. Κοίταξε, είμαστε ένας θίασος με 50 άτομα. Τι θέλεις να πούμε ότι είμαστε όλοι αγαπημένοι. Ναι, είσαστε στο Nine, κάνετε το Nine, το οποίο είναι κλασικό έργο και πολύ ωραίο. Η επιτυχία του χειμώνα, του φετινού. Εγώ να πάω σε μια άλλη επιτυχία, πολλά χρόνια πιο πριν. Η επιτυχία να πάρετε διαζύγιο σε μια εποχή και να το τολμήσετε, που δεν ήταν εύκολο το διαζύγιο. Ποτέ δεν κάνω κάτι στη ζωή μου που να με ενδιαφέρει τι θα πει ο κόσμος. Σήμερα βέβαια το διαζύγιο είναι σύνηθες φαινόμενο. Και καλά κάνει και είναι. Να σου πω με ποια είναι, ότι μας παίρνει ένας ενθουσιασμός, ένας έρωτας, και όταν περάσει αυτό το πράγμα και ευθύνη, δεν είμαστε έτοιμοι για αυτή τη μεταβατική, ξέρεις, περίοδο που γυρίζει σε αγάπη, τρυφερότητα κλπ. Αλλά αυτό μπορεί να το έχεις και μετά το διαζύγιο. Εγώ τουλάχιστον το είχα. Είχα τον άνδρα που χωρίσαμε, τον είχα και φίλο μου και τρυφερά του φερόμουνα και τον αγαπούσα. Εξαρτάται, ξέρεις, είναι οι 90 αποχρώσεις των διαζυγίων. Δεν μπορείς να βγάλεις μία συνταγή ή ένα συμπέρασμα. Λοιπόν, θέλεις να μάθεις τι έπιασες? Ναι, γιατί? Σε πληροφορώ λοιπόν για να ησυχάσεις ότι μία κυρία τα είπε που τα πράγματα δεν τα πιάνει ποτέ με τα γάνια. Δεν ξέρω, υπάρχει και μία φήμη για ένα δεύτερο γάμο. Ναι, υπάρχει αυτός ο γάμος. Ναι, έκανα έναν στα 20 και έναν στα 40. Και πολύτεκνη οικογένεια στο σινεμά. Ναι. Και πολύτεκνη μητέρα στο σινεμά. Αλλά στη ζωή δεν κάναμε και παιδί. Και πρόεδρος του μητέρα με 90 μωρά. Στο παρελθόν. Του Ιδρύματος Μητέρα. Ναι. Αλλά δικό σου παιδί ποτέ, γιατί? Η φύση. Έτσι αποφάσισε για μένα. Ήθελες να κάνεις παιδί? Κάποια στιγμή ναι. Δοκίμασα. Αλλά είναι μια περίπτωση που τότε ήταν δύσκολη, σήμερα είναι ψωμί τυρί. Θεωρούσες ότι ένα παιδί ολοκληρώνει μια οικογένεια? Όχι πάντα. Όχι πάντα. Μερικές φορές ένα παιδί μπορεί να είναι αυτό που ψάχνει μια γυναίκα για να κρατήσει μια οικογένεια. Και αυτό είναι λάθος. Γιατί η οικογένεια που είναι έτοιμη να διαλυθεί ποτέ δεν θα μείνει επειδή γεννήθηκε ένα παιδί. Και αν μείνει θα είναι συμβατικό. Ο γάμος είναι κάτι που πρέπει να το θέλεις πάρα πολύ και να πιστεύεις, τουλάχιστον εκείνη τη στιγμή, ότι θα ζήσεις με αυτόν τον άνθρωπο μέχρι τα βαθιά γεράματα.
τότε κάνεις ένα γάμο και μετά σκέπτεσαι να κάνεις και το παιδί. Το δικό μου το πράγμα το παίρνεις εσύ μαζί σου, θα βγεις σε 6 μήνες. Γάιδερε. Αγάπη. Κτίνος. Αυτό που λέμε οικογένεια δεν σου έλειψε? Κοίταξε να δεις, η οικογένεια είναι οι φίλοι μου. Είναι η αδερφή μου, είναι τα παιδιά της αδερφής μου, είναι τα εγγόνια της αδερφής μου και είναι και οι συνάδελφοί μου. Σήμερα εδώ που είμαστε ήδη μαζί με τις πρόβες, είμαστε 4 μήνες, γίναμε μια οικογένεια. Ο ένας προσέχει τον άλλον, ο ένας τρέχει για τον άλλον, ο ένας βοηθάει τον άλλον. Μια ωραία μορφή οικογένειας είναι αυτή, εμένα μου πάει. Γιατί είσαι με την καρδιά εκεί που είσαι και είσαι και ελεύθερος συγχρόνως. Σε ευχαριστώ πολύ. Είπαμε λίγα, αλλά ουσιαστικά. Κι εγώ. Να πω ένα χρόνια πολλά σε όλους μας, με υγεία και εύχομαι το 2016. Εκεί με πήγες. Α, ωραία. Το 2016 να είναι το καλύτερο των τελευταίων 5 ετών. Βλέπετε, εγώ είμαι Ελληνίδα. Μπορώ να πω όχι στον άντρα μου. Υπάρχουν άνθρωποι που λένε ότι εγώ δεν είμαι φτιαγμένος για να κάνω οικογένεια. Δέχεστε αυτή την άποψη? Προς τα εκεί πηγαίνουμε. Όλο και περισσότεροι άνθρωποι ζουν μόνοι τους. Και νομίζω ότι αυτό θα συνεχιστεί. Φαντάζομαι ότι όλοι οι άνθρωποι θα ήθελαν να έχουν ένα σύντροφο, όλοι θα ήθελαν δεν θέλουν τη μοναξιά, αλλά άλλο μοναχικότητα και άλλο μοναξιά. Αυτό που λέτε είναι μοναχικότητα. Μπορώ να είμαι καλά. Αν είμαι καλά με τον εαυτό μου, τελικά αυτό είναι. Αν είμαι καλά με τον εαυτό μου, μπορώ να είμαι καλά και χωρίς να έχω το στήριγμα, ας πούμε, και το πλαίσιο το οικογενειακό που ξέραμε. Δεν μπορούμε να έχουμε πάρει το πρωτότυπο. Οπότε υποκατάστατο είναι οι φίλοι, υποκατάστατο είναι να βρεις νόημα ζωής μέσα σε κάποιο πλαίσιο επαγγελματικό, σε κάποια δημιουργική ομάδα. Τόσο πολύ έχει αλλάξει. Μπορούμε να φύγουμε και τελείως δηλαδή από την οικογένεια και να ζήσουμε ευτυχισμένοι μόνοι μας. Δεν είναι μόνοι τους, γιατί είναι μέσα σε πλαίσιο με άλλους ανθρώπους, μοιράζονται. Υπάρχουν και κάποιες περιπτώσεις όπου άνδρες ή γυναίκες μένουν μόνοι τους γιατί χάνουν από θάνατο τον σύντροφό τους. Σε αυτή την περίπτωση, η ψυχική υγεία του παιδιού είναι πάλι ένα θέμα. Είναι ένα θέμα πολύ σημαντικό, αλλά θα σας πω ότι κάθε φορά όταν μιλάμε για παιδί, το παιδί είναι σε συνάρτηση με το πώς είναι οι γονείς του. Ο απογονιός θα πρέπει να είναι εκεί, σταθερός, πόλος, δυνατός. Ούτε η κανονικότητα της καθημερινότητας που λέμε να επιστρέψουν σημαίνει ότι πρέπει να φύγει από το προσκήνιο ο γονιός, ο απόν ή ο θανόν. Ναι. Γιατί αυτό δεν βοηθάει. Το παιδί πρέπει να περάσει τη θλίψη, την οδύνη, όλα αυτά. Απλώς συνεχίζονται την καθημερινότητα, γιατί τα παιδιά έχουν ανάγκη να νιώσουν ασφάλεια και η ρουτίνα τους τα βοηθάει σε αυτό. Να δούμε ένα εξαιρετικό βίντεο που έχουμε βρει. Εγώ δεν θέλω να πω τίποτα, θέλω απλώς να το δούμε και να το σχολιάσουμε. Daddy is the sweetest daddy in the world. Daddy is the most handsome. The smartest. He is my Superman. Daddy is just great, but he lies. He lies about having money. He lies that he's not tired. He lies that he's not hungry. He lies that we have everything. He lies about his happiness. He lies because of me.
Συγγνώμη. Εξαιρετικό. Δυστυχώς, πολλοί άνθρωποι βρίσκονται στη θέση αυτού του πατέρα. Όχι επειδή χάνουν τη γυναίκα τους μόνο, αλλά και μία μάνα μπορεί να βρεθεί στην ίδια θέση. Ειδικά στην οικονομική κρίση, να πει πολλά ψέματα. Και θέλω να σας ρωτήσω αν πρέπει να λέμε την αλήθεια, γιατί κάποια στιγμή η αλήθεια αποκαλύπτεται. Έτσι είναι. Το παιδί πάντα καταλαβαίνει τι δεν είναι αλήθεια. Αυτό πρέπει να το θυμόμαστε, να το έχουμε στο μυαλό μας. Και πάντα στο παιδί πρέπει να λέμε την αλήθεια. Αυτό σας το λέω γενικότερα σε όλα τα πράγματα. Απλώς η αλήθεια πρέπει να είναι πάντα προσαρμοσμένη σε αυτό που το παιδί μας μπορεί να καταλάβει. Άλλη αλήθεια καταλαβαίνει ένα παιδί 5 χρόνων, άλλη μεγαλύτερης ηλικίας. Σε όλες τις ηλικίες όμως, αυτό ισχύει και για τα διαζύγια, που πολλές φορές οι γονείς έχουν μια τάση να μην ενημερώνουν τα παιδιά τους, ιδιαίτερα μικρών ηλικιών, και δυσκολεύονται και μαλώνουν αν ο ένας από τους δύο θέλει να τα ενημερώσει. Αλλά πάντα η αλήθεια σε όλα τα θέματα, είτε είμαστε άνεργοι, οτιδήποτε άλλο, πρέπει να υπάρχει στην οικογένεια. Να δούμε μέσα στα χρόνια που πέρασαν γιατί έχουμε μονογονεϊκές οικογένειες. Είναι η επόμενη κάρτα. Στα μέσα λοιπόν του 20ου, του προηγούμενου αιώνα, βλέπουμε ότι ο κύριος λόγος ήταν ο θάνατος ενός συζύγου. Στις δεκαετίες του 70 και του 80 αυτό αλλάζει, είναι το αποτέλεσμα των διαζυγίων. Και τώρα, στην εποχή μας, είναι γιατί οι άνθρωποι δεν παντρεύονται. Εγώ όταν το είδα αυτό το τελευταίο, κυρία Κατάκη, μου έκανε πολύ μεγάλη έκπληξη. Ότι πλέον δηλαδή έχουμε μονογονεϊκές οικογένειες συνειδητά, εκτός γάμου, ένας άντρας ή μια γυναίκα κάνουν ένα παιδί και το κρατάνε. Κατά τη γνώμη, ένας γονιός φτάνει. Φτάνει κατά τη γνώμη σας. Ένας γονιός φτάνει, όχι μόνο ένας γονιός, ή ένας παίζει το ρόλο του γονιού φτάνει. Μπορεί ένα παιδί να σωθεί, εννοώ τώρα ψυχολογικά, γιατί εμείς με αυτά ασχολούμαστε, να σωθεί επειδή υπήρχε ένας άνθρωπος στη ζωή του που τον στήριξε, τον αγάπησε και τον βοήθησε να ξεπεράσει πολύ δύσκολα. Είναι δραματικές αλλαγές πάντως. Λέτε ότι ένας γονιός φτάνει. Αυτό δεν θα περίμενα να το ακούσω. Αυτό δεν σημαίνει ότι το προτείνει όμως. Δεν το προτείνει. Όχι βέβαια. Το ερώτημα γιατί οι άνθρωποι θέλουν να κάνουν παιδιά θα είναι το πρώτο ερώτημα που θα απαντήσουμε μόλις επιστρέψουμε. Σε λίγο και πάλι μαζί, κυρίες και κύριοι. Παραμονές Χριστουγέννων και συζητούμε για την οικογένεια, για τη νέα μορφή οικογένειας, αλλά και προσπαθούμε να κατανοήσουμε εδώ ποια είναι η ανάγκη μας να κάνουμε παιδιά. Δεν μιλάμε για τα αρχετυπικά και τα πανανθρώπινα, ότι οι άνθρωποι πρέπει να διαιωνίζονται. Εντάξει, διαιώνιση του είδους κλπ. Σήμερα κάνουν παιδιά γιατί θέλουν γιατί λένε ότι μέσα από την παρουσία ενός παιδιού στη ζωή, είτε είναι μονογονική είτε είναι ζευγάρι, ότι θα μεγαλώσουμε, ότι θα μεγαλώσω εγώ. Δηλαδή, μεγαλώνοντας το παιδί μου, θα οριμάσω κι εγώ. Θα οριμάσω εγώ και θα εμπλουτίσω τον εαυτό μου και τη ζωή μου. Ένας άντρας ή μια γυναίκα που μεγαλώνουν μόνοι τους ένα παιδί, μπορούν να παίξουν και τους δύο ρόλους. Δύσκολο, θα σας έλεγα. Πολύ δύσκολο είναι αυτό. Προσπαθούν οι γονείς, διότι πρέπει να διαχειριστούν ήδη το οικονομικό το θέμα. Και βλέπετε ότι το τονίζω γιατί αποτελεί δαμόκλειο σπάθη στις περισσότερες σχέσεις αυτό. Να διαχειριστούν τα ξενύχτια, την κούραση, την ευθύνη την τεράστια, γενικότερα της διαπαιδαγώγησης ενός παιδιού, την έλλειψη ελεύθερου χρόνου, την έλλειψη διαθεσιμότητας για τον εαυτό τους, την αδυναμία πολλές φορές να προχωρήσουν στη ζωή τους σε μια επόμενη σχέση. Πρέπει να σκεφτούν όλα αυτά γιατί είναι πολύ μεγάλη ευθύνη. Τα οποία ξέρετε, τα διαχειρίζονται και μετά γιατί τα βλέπουν μπροστά τους. Δεν έχουμε ενδείξεις. Ούτε φαντάζομαι συμφωνείτε, δεν έχουμε ενδείξεις ότι οι μητέρες είναι καλύτεροι γονείς από τους πατεράδες. Απλώς έχουμε μεγαλύτερη εγρήγορση όμως. Δεν έχουμε τέτοια ένδειξη. Το είδαμε εδώ στο βίντεο. Άρα το προηγούμενο, λέτε από την Ιαπωνία. Ναι. Να σας ρωτήσω, δηλαδή πιστεύετε ότι ο ρόλος του άνδρα είναι πολύ πιο σημαντικός ως πατέρας πια από ό,τι ήταν παλιότερα? Γενικά ο άντρας έπαψε να είναι απόν. Δηλαδή αυτό που ο άνδρας, επειδή ακούω κάθε μέρα να μιλάνε για τους άνδρες, λένε ή απόν ή με καταπιέζει ή απόν. Αυτά τα δύο ακούμε, τα στερεότυπα για πολλά χρόνια και έτσι ήταν. Αυτό έχει αλλάξει, λέτε. Έχει αλλάξει. Μα κοιτάξτε στις διαφημίσεις που βλέπετε και που είστε στην τηλεόραση. Βλέπουμε διαφημίσεις άνδρες να αλλάζουν μωρά, διαφημίσεις που δείχνουν ένα πατέρα να μαγειρεύει με τα παιδιά του. Το ερώτημα, κυρία Καπάτου, είναι αν τελικά το παιδί θέλει και τους δύο. Το λέω γιατί σε μια μονογονεϊκή οικογένεια κάποια στιγμή η μητέρα ή ο πατέρας θα αναγκαστούν να κάνουν μια νέα σχέση. Δεν μπορούν να ζήσουν μόνοι τους. Το 70% των γονέων των διαζευμένων προχωράνε σε έναν επόμενο γάμο. Σε ένα νέο γάμο. Βέβαια. Είναι πάρα πολύ λεπτές οι ισορροπίες. Αυτές κάπως λέγονται ανακατασκευασμένες. Ναι, ανασυγκροτημένες οικογένειες. Δηλαδή που χωρίζουν και οι δύο και μετά ξανακάνουν με άλλους γάμους. Ακριβώς. Οπότε, όπως ανασυγκρότηση, και πολύ ωραία, και ανασυγκόληση, όπου πολλές φορές φέρουν και τα παιδιά των προηγούμενων γάμων τους μέσα στην οικογένεια και σε κάποιες περιπτώσεις μάλιστα αποκτούν
δεχτούν και ένα νέο παιδάκι, προκειμένου να υπάρχει και κάτι κοινό μεταξύ τους. Και αυτό είναι μια μεγάλη αλλαγή. Μεγάλη αλλαγή. Αυτά όμως είναι πολύ Υπάρχει ένα ωραίο πράγματα. ανέκδοτο. Τα παιδιά μου λέει και τα παιδιά σου τσακώνονται με τα παιδιά μας. Τα παιδιά σου και τα παιδιά μου τσακώνονται με τα παιδιά μας. Πολύ ωραίο. Αυτό, πολύ ωραίο ανέκδοτο. Αυτό βέβαια έχει πολλές δυσκολίες και πολλές εκφάνσεις. Χρειάζεται προσοχή, επιμονή, γιατί φανταστείτε ένας νέος σύντροφος, ο οποίος μπαίνει μέσα στην οικογένεια, άντρας ή γυναίκα, αντίστοιχα, θέλει κάποιο διάστημα. Δεν βάζουμε στα παιδιά μας ποτέ ένα σύντροφο τον οποίο τον έχουμε γνωρίσει πρόσφατα. Μια σοβαρή σχέση μόνο. Αυτό είναι βασικό. Δηλαδή, είναι δικαίωμά μας να κάνουμε ό,τι θέλουμε στη ζωή μας, αλλά στα παιδιά μας παρουσιάζουμε κάτι το οποίο είναι σαφές, σίγουρο. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό κομμάτι. Εδώ, πάντως, αυτό που λέει η κυρία Καπάτου, βάλτε μια ανωτελεία, θα το πείτε αμέσως μετά. Απλώς ταιριάζει εξαιρετικά εδώ η συνέντευξη που έχω κάνει με την ηθοποιό τη Μαρία τη Σολομού, η οποία συνειδητά δεν παντρεύτηκε και μάλιστα κράτησε τη σχέση της μακριά από το παιδί της έως ότου έκρινε ότι αυτό ήταν σωστό. Μαρία, παραπονές Χριστουγέννων με ένα πολύ ωραίο θέμα που αφορά την οικογένεια. Ναι. Ήσουν πρωτοπόρος, έχω να πω. Μπήκες βουρ στη μονογονεϊκή οικογένεια σε μια εποχή που ήταν λίγο ταμπού, δεν ήτανε? Και δεν ήξερα ότι ήταν, να σου πω την αλήθεια, ταμπού. Το κατάλαβα από την αντίδραση των άλλων. Είχα την αίσθηση και τότε ότι γύρω μου η πλειοψηφία ήταν άνθρωποι χωρισμένοι με παιδιά. Οπότε μου φάνηκε κάτι πολύ απλό, πολύ συνηθισμένο, πολύ κανονικό. Το παιδί δεν ρώτησε κάποια στιγμή τι γίνεται, που είναι ο μπαμπάς μου? Αναρωτήθηκε φαντάζομαι κάποια στιγμή γιατί ο μπαμπάς δεν κοιμάται πια σπίτι. Αλλά του εξηγήσαμε ότι ο μπαμπάς και η μαμά θέλουν να μείνουν πια χώρια. Η επιλογή να μην φτάσετε σε γάμο ήταν, φαντάζομαι, κοινή. Δεν θέλατε να κάνετε γάμο. Όχι. Το γεγονός όμως ότι εσύ κάποια στιγμή με αυτόν τον άνθρωπο χωρίζεις και ως ζευγάρι και αποφασίσεις να βάλεις έναν άλλον άνθρωπο στη ζωή σου. Εκεί θέλεις να κρατήσεις λίγο, να πάρεις λίγο το χρόνο σου. Κοίταξε, εγώ ήμουνα σε αυτό, ας πούμε, πολύ οπισθοδρομικός άνθρωπος είμαι και με λένε και λίγο πουριτανή και γελάμε, γιατί εγώ ξεκίνησα αυτή τη σχέση με κάποιον άλλον άνθρωπο. Το ξέρουμε, δεν είναι μυστικό. Αυτό που ξέρουμε όλοι. Και πολύ γνωστός. Γιατί δεν λες το όνομά του όμως? Δεν τον Πάνο το Μουζουράκι, εν πάση περιπτώσει, μην κρυβόμαστε. Και ο Πάνος ήρθε σπίτι να συγκατοικήσουμε όλοι μαζί πέρσι. Μετά από 5 χρόνια σχέση. Μάλιστα. Γιατί άφησες να περάσει τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα? Είχα πολύ άγχος το πώς θα το πάρει ο μικρός. Σαφέστατα και γνώρισε σιγά σιγά τον Πάνο. Σαφέστατα και ερχότανε σπίτι και καθόμασταν παρέα. Σιγά σιγά περάσανε 5 χρόνια. Οπότε όταν κάποια στιγμή έμεινε σπίτι δεν έκανε σε κανέναν εντύπωση τίποτα. Σήμερα αισθάνεσαι ότι είσαι οικογένεια? Είμαστε πολύ μεγάλη οικογένεια, γιατί ο μπαμπάς του έχει κάνει κι άλλο παιδάκι. Και δεν λέω μία οικογένεια εγώ ο Μάριος ο Αλέξανδρος, μία οικογένεια εγώ ο Πάνος ο Αλέξανδρος. Όλοι. Όταν βρίσκεσαι με έναν άνθρωπο και κάνεις ένα παιδί, δεν έχει στο νου ότι κάποια στιγμή αυτό θα τελειώσει. Δεν το ξέρει κανείς. Μας τελείωσε. Ευτυχώς μας τελείωσε και γρήγορα ανακάμψαμε και οι δύο σαν σχέση, δηλαδή εγώ με τον Μάριο. Και τα ξαναβρήκαμε σαν άνθρωποι. Και μπορεί να είναι και πολύ πιο υγιής, να σου πω εγώ, από άλλες σχέσεις που άνθρωποι μένουν μαζί. Αυτό δεν το ήθελα ποτέ. Εγώ πιστεύω ότι τα παιδιά έχουν αυτή την έκτη αίσθηση. Την έχουν την έκτη αίσθηση. Να μένω στο ίδιο σπίτι με έναν άνθρωπο που ουσιαστικά δεν είμαι ερωτευμένη, δεν μπορεί να. Και η τριβή καθημερινή δημιουργεί και εντάσεις και να φτάσω να τον συγχαθώ για να έχει το παιδί πρότυπο αντρικό και γυναικείο. Σαφέστατα πρέπει να έχει πρότυπο αντρικό. Αλλά δεν σ' αρέσει αυτή η υποκρισία. Αυτή η υποκρισία και αυτή η καταπίεση. Χριστούγεννα θα κάνετε όλοι μαζί, ο καινούριος σύντροφος, ο παλιός σύντροφος, το παιδί? Πολύ θέλουμε, αλλά θα δούμε τώρα πώς θα γίνει. Δεν ξέρετε ακόμα πώς θα προκύψει. Εγώ να σου ευχηθώ καλές γιορτές. Ευχαριστώ πολύ και εσείς. Πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση, νομίζω ότι συμφωνείτε. Το σχόλιο σας που δεν το κάνατε πριν. Θα συμπληρώσω κάτι σε αυτό που λέει η κυρία Καπάτου. Ότι σε αυτή την φάση της ανασυγκρότησης της οικογένειας είναι πολύ σημαντικό να μην υπάρχει αυτή η βιασύνη που συνήθως υπάρχει. Δηλαδή, και αυτό το κάνουν κυρίως οι άντρες, επειδή δεν ξέρω πώς να είναι μόνοι. Δηλαδή οι γυναίκες ξέρουν. Τώρα, μάλιστα, σε αυτή την εποχή, η γυναίκα είναι, που λέω κι εγώ, βούδες με τα 6 χέρια. Τα κάνει όλα. Ας πούμε, και μωρά και αυτά και αυτό με το ένα και το κινητό, με το άλλο, αυτό με το άλλο είναι το φούρο, με το άλλο είναι το παιδί στο στήθος. Ο άντρας όμως όταν φύγει από την οικογένεια δεν ξέρει, δεν ξέρει τι να κάνει, δεν έχει μάθει
να είναι μέσα στις σχέσεις. Οπότε βουτάει μια καινούργια γυναίκα και φέρνει και το παιδί, το παίρνει έξω το παιδί και φέρνει. Αυτό δεν είναι καλό. Νομίζω ότι πρέπει να δίνεται χρόνο. Συμφωνείτε? Ο χρόνος όμως είναι πολύ σημαντικό να τον προσδιορίσουμε λίγο. Γιατί πρέπει να βοηθήσουμε τα παιδιά να επεξεργαστούν το διαζύγιο. Δηλαδή, οι περισσότεροι μου έρχονται με ένα ζευγάρια που ήδη στον πρώτο μήνα, αυτό είναι μια νέα τάση που δεν την είχα παλιότερα, στον πρώτο μήνα ή στο δεύτερο μήνα που έχουν χωρίσει, συγκατοικεί η μητέρα με το παιδί ή με τα παιδιά με τον νέο σύντροφο, το οποίο ήταν έτοιμο. Χωρίς να έχουμε δώσει το περιθώριο στο παιδί να διαχειριστεί την κατάσταση. Και ο πατέρας σέρνεται σε ένα άρμα το οποίο είναι ένα δεδομένο στοιχείο. Αυτό είναι πάρα πολύ αρνητικό για τα παιδιά και έχει σοβαρές επιπτώσεις μετά και στην ίδια τη σχέση του ζευγαριού. Και πρέπει να το τονίσω. Δηλαδή, φανταστείτε ότι ο χρόνος που χρειάζεται, αν μια σχέση είναι, χωρίζουν οι γονείς με έναν πολιτισμένο τρόπο, χωρίς πολλές διαμάχες, φανταστείτε ότι θα υπολογίζουμε πάνω από ένα χρόνο. Πάνω από ένα χρόνο, τόσο πολύ λέτε. Φυσικά για να δώσουμε και κάποιο νέο. Και λέω πολύ λίγο. Εγώ το μέσος όρος είναι γύρω στα 2 χρόνια. Ανάμεσα με 2 χρόνια μπορεί και χρειάζεται. Εμείς αναζητήσαμε. Άλλοι οικογένειες πια, κύριε Καφολογιάννη, δεν είναι οικογένειες που μένουν στο ίδιο σπίτι. Εμείς προσπαθήσαμε να βρούμε γιατί άλλαξε η οικογένεια, γιατί έχουν συμβεί όλα αυτά. Λοιπόν, οι λόγοι είναι γιατί αυξήθηκαν τα διαζύγια. Υπάρχει κρίση αξιών, σημαντική, δηλαδή βλέπετε ότι έχουν έρθει τα πάνω κάτω, δεν χρειάζεται να το πω εγώ αυτό. Οι ελεύθερες και εφήμερες σχέσεις, το σχολιάσατε λίγο στην αρχή. Ο καθένας μπορεί να κάνει σεξ πλέον με όποιον θέλει, χωρίς περιορισμούς. Άλλαξαν οι ρόλοι των φίλων. Αυτό για σας είναι κομβικό. Ναι. Και το γεγονός ότι η γυναίκα μπήκε στην αγορά εργασίας, εμείς βρήκαμε ότι είναι ένας πολύ σημαντικός λόγος για να. Αυτό είναι μέσα στις αλλαγές. Οπότε το βλέπουμε ότι η γυναίκα παίρνει πλέον ρόλους, μπαίνει στην αγορά εργασίας, γίνεται πιο δυναμική, ισότιμα και όλα αυτά. Και επίσης είναι αυτό που λέγατε πριν, ότι πλέον είναι υποεξαφάνιση ο άνδρας κουβαλητής. Τότε ακούγαμε ο ιδανικός άνδρας είναι ο κουβαλητής και η ιδανική γυναίκα είναι τίμια. Ναι. Και οικονόμα. Τώρα σιγά που θα βρούμε τέτοια. Τώρα αρχίζουν, όχι μόνο έχουν φύγει αυτά, αλλά συγκλίνει. Ο ιδανικός άνδρας με τη γυναίκα έχει τα ίδια χαρακτηριστικά σιγά-σιγά. Άρα δηλαδή, έρχονται πολύ πιο κοντά τα δύο φύλλα σε αυτό. Γιατί πια είναι επικοινωνιακός, ανοιχτός, συναισθηματικός, έξυπνη. Δηλαδή αυτά τα χαρακτηριστικά. Αυτό είναι καλό έτσι όπως το λέτε. Φυσικά είναι, μα και πάμε. Εξελισσόμεθα. Βέβαια. Αυτό είναι καλό. Πιστεύετε ότι οι άνθρωποι είναι πραγματικά έτοιμοι για οικογένεια ή ενδεχομένως κάνουν κάποιες υποχωρήσεις πριν κάνουν οικογένεια? Είναι απαραίτητες υποχωρήσεις έτσι κι αλλιώς. Είναι απαραίτητες. Βέβαια, είναι απαραίτητες υποχωρήσεις, γιατί δεν είμαστε κανένας ίδιος με τον άλλον και πρέπει να ενώσουμε 2 διαφορετικά άτομα, τα θέλω μας τα διαφορετικά, και αυτός ο συνδυασμός μπορεί να δημιουργήσει μεγάλες δυσκολίες. Μόνο που σήμερα ούτε άντρες ούτε γυναίκες κυρίως, που είναι πολλοί, έχουν γίνει πολύ διεκδικητικές, και απαιτητικές. Δεν κάνουν πολλές. Δηλαδή, μιλάμε τώρα για μια κατηγορία, έτσι. Εννοείται ότι οι γυναίκες σήμερα κάνουν λιγότερες υποχωρήσεις από ότι οι άνδρες. Από αυτές που κάνανε παλιότερα. Από αυτές που κάνανε παλιότερα. Γιατί παλιότερα ήταν μόνο η υποχώρηση. Απειλούνται από αυτή την αλλαγή των γυναικών, γιατί διαταράσσει τις ισορροπίες που ξέραμε. Ήταν ο άνδρας από κάτω, δηλαδή όχι επειδή είναι εγωιστές και όλα αυτά, γιατί ήξεραν να προστατεύουν τη γυναίκα και να νιώθουν καλά με τον εαυτό τους, γιατί προσφέρουν στη γυναίκα και στα παιδιά τους. Και τώρα η γυναίκα δεν τον χρειάζεται, πώς εύκολο είναι, δεν το κάνει αυτό που ήξερε. Πάντως αυτό που λέτε ότι δεν τον χρειάζεται, έχει να κάνει με την. Τον χρειάζεται αλλιώς. Δεν τον χρειάζεται οικονομικά. Δεν τον χρειάζεται οικονομικά. Και εγώ γι' αυτό έρχομαι στο ψητό. Να δούμε ένα βίντεο με την πολύ καλή συνάδελφο, την Ελένη τη Λαζάρου, που εργάζεται στο δελτίο ειδήσεων του Μέγκα. Είχε δημιουργήσει πριν λίγο καιρό αίσθηση μια φωτογραφία της που έκανε ρεπορτάζ ενώ είχε αγκαλιά το παιδί της. Η Ελένη δεν έχει κάνει γάμο, αλλά ζει με έναν άνθρωπο που θεωρεί ουσιαστικά σαν να είναι παντρεμένη. Ζουν πολύ μακριά, αλλά θεωρεί ότι αυτό λειτουργεί. Και πολλοί άνθρωποι λένε ότι λειτουργεί. Θέλω να δούμε τη συνέντευξη και να το σχολιάσουμε αμέσως μετά. Ελένη, σε 13 χρόνια με τον σύντροφό σου, δεν είστε παντρεμένοι. Τα τελευταία 2 έχετε και τον Αναστάση. Ουσιαστικά τώρα είσαι μονογονέας και ο Αναστάσης παιδί μονογονεϊκής οικογένειας, έτσι. Τυπικά είμαι μονογονεϊκή οικογένεια, επειδή δεν έχουμε παντρευτεί. Στην ουσία όμως ο πατέρας υπάρχει και η ιδιαιτερότητά μας είναι ότι ο πατέρας ζει στη Θεσσαλονίκη, δηλαδή ζούμε σε διαφορετικές πόλεις. Έρχεται κάθε δεύτερο Σαββατοκύριακο συνήθως. Πόσο δύσκολη είναι η καθημερινότητά σου, γιατί ουσιαστικά το μεγαλώνεις κυρίως μόνος το παιδί? Οι γονείς μου και οι γονείς του Αντρέα είναι στις Σέρρες, οπότε δεν έχουμε αυτή τη βοήθεια που έχουν οι περισσότερες ελληνικές οικογένειες, τις γιαγιάδες κοντά. Οπότε ιδίως το πρώτο χρονικό διάστημα που ήμουν μόνη μου εδώ με το μωρό, το έπαιρνα συνέχεια μαζί μου παντού. Μέχρι να ξεκινήσει το παιδικό που ξεκίνησε πρόσφατα, τον έπαιρνα και το πρωί για λίγη ώρα στη δουλειά.
Και μάλιστα έχει κυκλοφορήσει και μια φωτογραφία που έχει κάνει πολύ αίσθηση, που έχει πάρει τον Αναστάση μαζί σου σε μια συνέντευξη. Η κυρία που τον κρατάει ερχόταν στις 11. Οπότε εκείνη τη μέρα το θέμα μου ήταν στις 9 και σκέφτηκα ότι δεν θα δημιουργούνταν πρόβλημα αν τον έπαιρνα για λίγο μαζί μου. Το παιδί βλέπεις ότι ζητάει τον μπαμπά. Τον ψάχνει πολύ. Μόλις χτυπάει το τηλέφωνο, φωνάζει μπαμπάς. Όταν είμαστε όλοι μαζί, του λέει πού είσαι, έρχομαι, και το παιδί από τη χαρά του χοροπηδάει. Στο τηλέφωνο, ανά πάσα στιγμή όταν του πει Αναστασία, έρχομαι, αρχίζει, σηκώνεται όπου και να είναι και χοροπηδάει. Υπάρχουν κάποιες στιγμές που σου λείπει πολύ η παρουσία του συντρόφου σου, που λες τώρα θα θέλω να είναι εδώ, ας πούμε? Σίγουρα, είναι πάρα πολλές αυτές τις στιγμές και κυρίως όσον αφορά το μωρό. Δηλαδή κάνει πράγματα που τα βλέπω κυρίως εγώ, οπότε νιώθω την ανάγκη να τα μοιραστώ μαζί του, τον παίρνω συνέχεια τηλέφωνο, είπε αυτή την κουβέντα, έκανε αυτό το καινούριο. Σκέφτεστε τελικά να παντρευτείτε κάποια στιγμή ή αυτό έχει αποκλειστεί εντελώς? Δεν πιστεύουμε και οι δύο ότι ένας τυπικός γάμος είναι αυτός που θα κρατήσει δύο ανθρώπους μαζί. Δηλαδή, δύο άνθρωποι θα μείνουν μαζί επειδή αγαπιούνται, επειδή το θέλουν. Και όχι η δυσκολία του διαζυγίου. Οπότε δεν το σκεφτόμαστε. Και όλο και περισσότεροι άνθρωποι ζουν έτσι σήμερα, εγώ θέλω να πω, κυρία Κατάκη. Δεν τους προβληματίζει η απόσταση. Μάλιστα λένε ότι κρατάει και τη σχέση ζωντανή. Ο άνθρωπος πρέπει να προσαρμοστεί στις καινούριες συνθήκες. Επειδή μέσα στο χάος που δημιουργείται μέσα μας, με όλα αυτά τις αλλαγές που γίνονται και τώρα με την κρίση, υπάρχει μια αίσθηση ότι όλα τα πράγματα είναι αυτά, ότι είμαστε σε αδιέξοδο, ότι θα βγούμε, βουλιάζουμε, κάνουμε. Αλλά έχω δει μια συνέντευξη πρόσφατα με τίτλο «Αν δεν βουλιάξουμε, δεν θα αλλάξουμε». Τα ζευγάρια που είναι διαμελισμένα με αυτόν τον τρόπο, γιατί είναι υποχρεωμένο να το κάνουν, δεν είναι αποτελή επιλογή, αντιμετωπίζουν εξαιρετικές δυσκολίες και πρέπει να ξέρουν πώς θα τις διαχειριστούν αυτές τις δυσκολίες. Δηλαδή τη μοναξιά τους, το γεγονός ότι για όλα τα πράγματα πρέπει οι ίδιοι να φροντίσουν, το παιδί τους που αναζητάει το γονιό τον απόντα. Του ζωή δεν μπορεί να είναι. Φυσικά, αλλά και το παιδί τους που αναζητά τον απόντα γονιό, γιατί μέσα από το Skype οι επικοινωνίες είναι προβληματικές, όπως καταλαβαίνετε, και δεν μπορεί μια σχέση να συνεχιστεί με αυτό. Άρα χρειάζεται να υπάρχει μια καλή υποδομή. Να υπάρχει ο στόχος, να υπάρχει η υποδομή και να προσπαθούν όταν συναντιούνται, τις φορές που συναντιούνται, να ξαναβρεθούν. Αυτό θέλει κάποιο χρόνο. Εκεί που αρχίζουν να ξαναβρίσκονται, φεύγουν. Πρέπει να ξαναφύγουν. Και υπάρχει πάλι η αποξένωση. Δηλαδή θέλει προσπάθεια διαρκή. Αλλά είναι υποχρεωτικό. Και η δυνατότητα προσαρμογής θα μας βοηθήσει να πάμε σε αυτά τα νέα μοντέλα. Λέτε για νέα μοντέλα, και εγώ θα σας πάω τώρα κάπου αλλού. Ένα ομόφυλο ζευγάρι δυσκολεύεται πάρα πολύ σήμερα να πάρει ένα παιδί. Και θέλω να σας ρωτήσω αν πιστεύετε ότι μπορούν να έχουν και παιδί. Θα έλεγα ότι κάθε άνθρωπος έχει δικαίωμα στην απόφασή του και σε αυτό το κομμάτι, αλλά από εκεί και πέρα πρέπει να σταθμίσει διάφορες παραμέτρους. Γιατί δεν είναι μόνο αν τα παιδιά θα αποκτήσουν προβλήματα ψυχολογικής φύσεως. Υπάρχει το κοινωνικό κομμάτι που αυτό δυσκολεύει σε πάρα πολλές περιπτώσεις και οδηγεί τα ζευγάρια, τα ομόφυλα, να έχουν μεγάλους προβληματισμούς ή να καταφεύγουν σε ψέματα, να σκέφτονται τι θα πούνε στο κοινωνικό τους περίγυρο. Δηλαδή πρέπει να είναι έτοιμοι να διαχειριστούν την αλήθεια τους, όχι μόνο με τα παιδιά τους, που πρέπει να κάνουν πάρα πολλή δουλειά με αυτό. Γιατί τα παιδιά, ξέρετε, όσο είναι μικρά και δεν έχουν πάει στο σχολείο, αυτό ξέρουν, αυτό γνωρίζουν τις δύο μαμάδες, τους δύο μπαμπάδες. Όταν όμως πάνε στο σχολείο και αρχίζουν να λέει ο ένας και να βλέπουν τις διαφορές, αρχίζουν να νιώθουν άσχημα. Και μεγαλώνοντας κιόλας, πάλι αισθάνονται πιο άσχημα. Όχι επειδή τα ίδια δεν εισπράττουν την αγάπη και τη φροντίδα. Μπορεί να την εισπράττουν εξαιρετικά και καλύτερα από άλλες οικογένειες οι οποίες είναι. Που δεν είναι ομόφυλες. Φυσικά. Κυρία Κατάκη, δεν μπορούμε να πούμε όχι στις αλλαγές, φαντάζομαι. Νομίζεις ότι μπορείς, και το κάνουμε γιατί αισθανόμαστε ανασφαλείς, να κλείσεις, να κλειστείς μέσα στο παλιό, θα έχεις πρόβλημα. Θα σε αφήσει η ζωή πίσω και θα σε αφήσει η ζωή πίσω. Άρα πρέπει να πας μπροστά. Λοιπόν, σήμερα τι έμαθα στο σχολείο? Είναι ένα γόρι και ένα κορίτσι σε ένα παγκάκι. Βλέπουμε ήδη το βίντεο αυτό, το οποίο έχει αρχίσει να παίζει στο video wall. Είναι με καρτούν.
Πολύ ωραίο το μήνυμα. Δεν βλέπω καμιά διαφορά μεταξύ των ομοφυλόφιλων γονιών και των ομοφυλόφιλων ζευγαριών από τα ετερόφιλα. Δηλαδή τα ίδια μοτίβα σχέσεις. Και τα ίδια προβλήματα. Και τι ρόλους. Ένας παίρνει το ρόλο του δυνατού, άλλος παίρνει το αδύναμο. Όλα αυτά που βλέπουν γι' αυτό. Θεωρείτε ότι τίθεται ζήτημα του να ανατραφεί ένα παιδί με ένα ομόφυλο ζευγάρι? Δεν νομίζω ότι. Δεν έχουμε και ερευνητικά δεδομένα που δείχνουν ότι υπάρχει πρόβλημα. Δεν είναι σοφό να μιλάμε για καταληκτικές θέσεις. Είμαστε στη φάση της αλλαγής, λέτε. Εφόσον βρίσκονται, καλύτερα να απαντάμε το εξαρτάται. Συμφωνώ με την κυρία Κατάκη πάρα πολύ στο ότι τα μοντέλα των ομόφυλων ζευγαριών και ο τρόπος με τον οποίο λειτουργούν δεν διαφέρει καθόλου από τις άλλες σχέσεις. Το ίδιο συμβαίνει και στις σχέσεις τους με τα παιδιά τους. Δηλαδή, μπορεί να είναι γονείς όπως είναι όλοι οι γονείς. Δεν υπάρχει καμία διαφορά. Δηλαδή, γονιός ο οποίος μπορεί να βάλει τα όρια, να δώσουν την αγάπη όπως οι άλλοι, τη φροντίδα. Και μάλιστα σε κάποιες μελέτες διάβαζα πρόσφατες ότι οι άνδρες ομόφυλοι που έχουν αποκτήσει ένα παιδί δίνουν μεγάλη έμφαση στο μορφωτικό επίπεδο και στην αύξηση του μορφωτικού επίπεδου των παιδιών τους. Αυτό που ήθελα να προσθέσω σε αυτό το κομμάτι είναι ότι τα παιδιά με τον προσανατολισμό τους, αυτό που έχει φανεί μέχρι τώρα, έτσι, είναι ότι δεν επηρεάζονται από το αν μεγαλώνουν με δύο γονείς που είναι του ίδιου φύλου. Μέχρι τώρα, με τα δεδομένα που εννοείται δηλαδή ότι δεν προσδιορίζεται η σεξουαλική τους ταυτότητα. Δεν έχει να κάνει αυτό με το... μέχρι τώρα φαίνεται. Από εκεί και πέρα επανέρχομαι εγώ στα προβλήματα τα οποία τα παιδιά καλούνται να διαχειριστούν. Που απαραίτητη προϋπόθεση για να μπορέσουν τα ίδια να τα χειριστούν πρέπει οι γονείς τους να τα έχουν χειριστεί. Τι λέμε, κυρία Καπάτου, γενικότερα για τα παιδιά σε αυτές τις νέες μορφές οικογένειας? Υπάρχει το διαφορετικό. Και πρέπει να μπορούμε να συμφιλιωνόμαστε με το διαφορετικό, να μπορούμε να το αποδεχτούμε και να δούμε κάθε ένας που βρίσκεται στη φάση του διαφορετικού, γιατί διαφορετικό είναι και το διαζύγιο, ξέρετε, αλλά μιλάμε για ένα ποσοστό τεράστιο των παιδιών σήμερα που είναι παιδιά διαζευμένων γονιών. Να μπορούμε να συμφιλιωθούμε με αυτό το διαφορετικό, να το υποστηρίξουμε εμείς σαν γονείς και να προσπαθήσουμε με την αγάπη μας και τα κατάλληλα μηνύματα να περάσουμε στα παιδιά μας το δυναμικό και τη δύναμη γενικότερα να διαχειριστούν αυτή τη διαφορετικότητα. Γιατί τα παιδιά δεν ξέρουν τη διαφορετικότητα, τη βλέπουν από εμάς, μέσα από τα μάτια τα δικά μας. Αν εμείς έχουμε δώσει αυτό το δυναμικό, θα μπορούν να τα διαχειριστούν και έξω. Ευχαριστώ την κυρία Καπάτου για αυτό το μέρος. Πολύ. Θα είμαστε μαζί στο τρίτο μέρος, όπου θα δούμε μια πολύτεκνη οικογένεια και θα δούμε ότι όλα αυτά που συζητάμε τώρα για αυτούς δεν είναι τίποτα. Δεν με φοβίζει να κάνω παιδιά. Είναι η χαρά της ζωής, όπως παλιά. Να το κάνουμε αφίσα και να το βλέπει ο κόσμος. Να το βλέπει ο κόσμος. Τώρα στην κρίση. Περιμένετε να το δείτε μετά σε λίγο. Σε λίγο και πάλι μαζί. Για το τέλος αφήσαμε το καλύτερο, τους ήρωες της εποχής μας, κυρία Κατάκη. Να πω ότι είναι μαζί μας η κυρία Φωτοπούλου, είναι δικηγόρος. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστώ. Τους ανθρώπους που δεν τους σκιάζει φοβέρα καμιά. Λένε ότι εμείς θα κάνουμε πολλά παιδιά, ότι θα ζήσουμε όπως οι παλιοί, θα τα μεγαλώσουμε. Φυσικά και παλιά έκανα πολλά παιδιά, αλλά ήταν μέσα σε μια κλειστή κοινότητα που τα μεγάλα παιδιά αναλάβαν τα μικρά, ήταν οι παππούδες, γιαγιάδες. Τώρα δεν είναι, είναι πραγματικά ηρωικό. Βρίσκουν εκεί το νόημα της ζωής. Βρίσκουν νόημα ζωής, γιατί έξω πού να το βρεις το νόημα ζωής, έτσι έχουν όλο καταρρεύσει όλα, ιδεολογίες, εκείνα τα άλλα. Δηλαδή, οπότε βρίσκεις ξανά νόημα μέσα στην παλιά μορφή οικογένειας. Ναι. Και η οικογένεια είναι κάτι που είναι ένας θεσμός που και στην Ελλάδα ειδικά αλλά και γενικότερα είναι, τι να πούμε τώρα, το κύτταρο της κοινωνίας. Δηλαδή εκεί σε αυτό που... Ακόμα και με όλες αυτές τις αλλαγές που συζητήσαμε λέτε ότι παραμένει το κύτταρο. Ναι. Παραμένει το κύτταρο, αλλά όλες αυτές οι αλλαγές, κυρία Φωτοπούλου, έχουν φέρει τα πάνω κάτω και σε νομικό επίπεδο. Ποια είναι η πρώτη αιτία διαζυγίων? Παραμένει όπως ήταν, ας πούμε, η απιστία? Μία βασική αιτία που εγώ έχω παρατηρήσει στα διαζύγια είναι τα τρίτα πρόσωπα, και λέγοντας τρίτα πρόσωπα εννοώ όχι μόνο έναν άλλον εραστή, μια ερωμένη, αλλά οποιοδήποτε τρίτο πρόσωπο, το οποίο συνήθως πέραν της κατηγορίας που είπα είναι και οι γονείς, οι αμφωτέρων των πλευρών, οι οποίοι με κάποιο τρόπο βάζουν το χεράκι τους για να κάνουν κακό σε κάποια σχέση. Δεν έχουμε διαζύγια πολλά σε πολύτεκνες οικογένειες. Όταν υπάρχουν πολλά παιδιά. Ναι. Εκεί υπάρχει το αίσθημα της ευθύνης ενδεχομένως, ή είναι πιο ισορροπημένη οικογένεια? Αυτό δεν είναι να απαντηθεί, κυρία Κατάκη. Ίσως ένας λόγος είναι γιατί κάνουν πολλά παιδιά για να μην χωρίσουν. Παίρνουμε το παραμικρό διαζύγιο. Πολλές φορές ψάχνουμε την αιτία, ψάχνουμε το λόγο. Κάπου δεν τη βρίσκουμε, δηλαδή κάπως εγωισμοί. Υπάρχουν βέβαια και κάποιες περιπτώσεις που πάνε για διαζύγιο ανεπιστευτή. Πάντως, εγώ αυτό που καταλαβαίνω από αυτά που λέτε είναι ότι χωρίζουν με το παραμικρό, ότι μπορεί να είναι εγωισμοί, όχι όλοι οι άνθρωποι, αλλά αρκετές οικογένειες διαλύονται επειδή είναι και λίγο, δεν τρέχει και τίποτα. Ναι. Το είπατε κι εσείς πριν, ότι πλέον το διαζύγιο δεν είναι ταμπού.
Όμως αυτό δεν λέει τίποτα στην οικογένεια που συναντήσαμε εμείς. Τίποτα, αυτά που συζητάμε τώρα. Γιατί είναι μια οικογένεια που δεν θεωρεί ότι υπάρχουν εμπόδια, είναι μαχητές και είναι μια οικογένεια που μου θυμίζει τις παλιές οικογένειες και σαν να πηγαίνει λίγο κόντρα με